Οδηγείται και ο Εμπαπέ. Κύπελο Άκη Πετρή 2023. Πάμε για κίνηση. Έχει δοθεί εκκίνηση του κυπέλου Άκη Πετρή 2023. Καλή κίνηση ο Αντέο, ο οποίο θα πάει στην πρωτοπορία. Έρχεται ο μικρό Σπύρο πιέζοντα και ο Εμπαπέ να είναι κοντά. Με τον Αντέο τελικά πηγαίνει στην πρωτοπορία. Μικρό Σπύρο Εμπαπέ. Και ο οποίο είναι να ψυκράσει εσωτερικά ο Ραμψή σε καλό ρυθμό. Ο Αντέο. Ένα μήκο από τον μικρό Σπύρο. Ο Εμπαπέ σε καλή θέση την τρίτη. Να ψυκράτησε και πίσω ο Ραμψή με τον Αντέο στο ρυθμό του. Ένα μήκο από τον μικρό Σπύρο. Τα τρία φαβορεί στις πρώτες τρεις θέσεις. Ο Εμπαπέ το φαβορεί, ακολουθεί τρίτος ο Ναυσικράτης και ο Ράμψης. Με τον Αντέο να έχει σχεδόν δίπλα τον μικρό Σπύρο. Σε καλό ρυθμό τους ακολουθεί, τους παρακολουθεί ο Εμπαπέ. Και όπως είναι ο Ναυσικράτης και ο Ράμψης που είναι στην τελευταία θέση. Πάντα με τον Αντέο να συνεχίζει τον καλό ρυθμό και να είναι στο 1,5 μήκος από τον μικρό Σπύρο. Ο Εμπαπέ θέλει κάπως να πλησιάσει το 900, είναι στα 2 μήκη πίσω από τον μικρό Σπύρο, Ναυσικράτης και Ράμψης. Ήδη στο 800 ο Αντέος μπροστά και είναι στα 2 μήκη από τον μικρό Σπύρο. Ο Εμπαπέ θέλει να πλησιάσει το δεύτερο άλογο, Ναυσικράτης και ο Ράμψης είναι πιο πίσω. Πάμε για 600 με τον Αντέο να είναι 2-2,5 μήκη από τον μικρό Σπύρο. Ο Εμπαπέ πιέζοντας θέλει κάπως να πλησιάσει και αρχίζει πλέον να πλησιάζει κάπως το δεύτερο άλογο, τον μικρό Σπύρο. Ο Αντέος στο 500 έχει 2 μήκη από τον μικρό Σπύρο. Ο Εμπαπέ, ο οποίος εξωτερικά προσπαθεί ακόμη να πλησιάσει το δεύτερο άλογο με τον Αντέο να μπαίνει πρώτο στην ευθεία. Ο μικρό Σπύρο θέλει να παραμείνει κοντά του. Είναι στα 2 μήκη. Ο Εμπαπέ είναι στην τρίτη θέση το φαβορί. Ο Αντέο στην πρωτοπορία. Μικρό Σπύρο και να ο Εμπαπέ τώρα, ο οποίο κάνει το τελικό του φίνι. Μικρό Σπύρο θέλει να περάσει μπροστά από τον Αντέο και τον Εμπαπέ εξωτερικά. Μικρό Σπύρο στην πρωτοπορία. Εμπαπέ εξωτερικά σε μια ίστατη προσπάθεια. Μικρό Σπύρο είναι δυνατό. Ο Εμπαπέ κάνει την ίστατη προσπάθεια και φαίνεται δυνατό. Μικρό Σπύρο και Εμπαπέ. Μικρό Σπύρο και Εμπαπέ. Αντέος και Ράμψης, πολύ κοντά τα δυο άλογα, ίστατη προσπάθεια, τελευταίο άλμα για τον Εμπαπέ και περιμένουμε να δούμε τον νικητή. Πολύ κοντά τα δυο άλογα. Είχε διαρκώς προβάδισμα.